Είμαι η Πατρίτσια Τόσκα. Είμαι παραπληγική, που σημαίνει ότι χειρίζομαι αμαξίδιο, ένα σκούρο, βασικά ανθρακί θα πω, που είναι πιο σωστό. Έχω καστανά μαλλιά με αντάβιες ξανθές, έχω καστανά μάτια με λίγο πράσινο μέσα για την τσαχπινιά και φοράω μαύρο παντελόνι, καινούριο, και πράσινη μπλούζα, έτσι, κάπως χακί θα έλεγα. Εντάξει, έχω σπουδάσει φαρμακευτική, φαρμακοποιός δηλαδή είμαι στο επάγγελμα το κύριο. Παράλληλα έχω ασχοληθεί πολύ με τη μουσική και το θέατρο, έχω σπουδάσει musical, έχω κάνει και μια ταινία μικρού μήκους, να τα λέμε και αυτά. Και μου αρέσουν πάρα πολύ τα ταξίδια και ό,τι έχει περιπέτεια μέσα, full. Σημάδια δεν έχω πάρα πολλά, έχω κυρίως την πλάτη, επειδή έχω κάνει 2 φορές στη ζωή μου σπονδυλοδεσία σε μεγάλη ηλικία, δηλαδή μετά τα 18. Έχω και ένα σημάδι στο πόδι, στο αριστερό, που μου το κάνανε όταν γεννήθηκα, γιατί δεν ξέρανε γιατί προήλθε η μη λειτουργία των κάτω άκρων μου ξαφνικά, όταν γεννήθηκα μετά από κάποιες ώρες. Οπότε πήραν από εκεί δείγμα και πήραν δείγμα για να κάνουν τέλος πάντων τις βιοψίες και για να δουν τι πήγε λάθος τέλος πάντων. Λοιπόν, έχω και κάτι σημάδια από κάτι καψίματα στα πόδια που δεν τα κατάλαβα ποτέ ότι κάηκαν, οπότε... Η βλάβη μου προέρχεται... Δεν ξέρω, γεννήθηκα έτσι. Κάκωση, νοτιό μυαλού είναι. Αυτά. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι η καθημερινότητά μου θα έλεγα ότι δεν ξέρω αν έχει επηρεαστεί θετικά ή αρνητικά κάπως συγκεκριμένα, γιατί δεν έχω να συγκρίνω. Εγώ τη βλάβη την έχω ακίνετης. Όλα τα συγκεκριμένα που έχω να πω αφορούν την προσβασιμότητα και τα εμπόδια που βρίσκουμε όταν βγαίνουμε από το σπίτι μας, δηλαδή, που αυτό δεν ξέρω αν έχει ηλικία. Η αλήθεια είναι ότι τα εμπόδια στην Αθήνα, στην Ελλάδα θα πω, είναι πάρα πολλά και καθημερινά. Και ανάλογα την αναπηρία που έχει ο καθένας, τη βλάβη, whatever, ανάλογα βρίσκεις και τον τρόπο να τα προσπεράσεις. Και ναι, η αλήθεια είναι ότι κυρίως νομίζω το μετρό είναι ένα θέμα. Δηλαδή, επειδή εγώ στηρίζομαι πολύ στο μετρό, ενώ έχω δίπλωμα, δεν έχω ακόμα αμάξι, άμα το μετρό, ας πούμε, δεν λειτουργεί κάποιο σανσέρ και εγώ πρέπει να βγω, εντάξει, δεν είναι πολύ καλή φάση. Δηλαδή, πρέπει να πάρω ταξί, που δεν τρελαίνομαι και πάρα πολύ με τους ταξιτζίδες, όχι ότι κάνουν κάτι άνθρωποι, αλλά εντάξει, δεν είμαι πάρα πολύ του ταξί να πάρω ταξί, τα λεωφορεία δεν είναι προσβάσιμα. Δηλαδή, άμα είσαι μόνος σου, δεν μπορείς να μπεις στο λεωφορείο. Δεν εμπιστεύομαι κιόλας τους ανθρώπους τώρα στο λεωφορείο να με ανεβάσουν, γιατί δεν είναι ότι δεν εμπιστεύομαι γενικά τους ανθρώπους αν χρειαστώ βοήθεια, αλλά τα λεωφορεία είναι λίγο περίεργα. Δηλαδή, έχουν μεγάλο ύψος, έχουν διάκαινο ανάμεσα στο ύψος αυτό του σκαλιού τους. Δηλαδή, είναι λάθος, όλο λάθος. Εντάξει, και άμα θέλω να πάω κάπου που έχει σκαλιά και δεν το ξέρω, επίσης μου σπάει λίγο τα νεύρα, γιατί πρέπει να βρω έναν άνθρωπο να ειδοποιήσει κάποιον μέσα από το κτίριο, όποιο και να είναι αυτό, να έρθει να με βοηθήσει, αν υπάρχει κάποιος άλλος τρόπος να μπω στο κτίριο. Θα το πω και αυτό τώρα. Είχα πάει σε ένα πάρτι, το οποίο ήταν στον 5ο, με ασανσέρ. Ωραία. Είχε 2-3 σκαλάκια στην είσοδο, αλλά είχε ασανσέρ. Και εγώ τι ωραία ανεβαίνω, και μετά ήρθανε μία παρέα των 4-5. Το ασανσέρ ήταν μικρό, ok. Και έλεγε κάπου ότι μέχρι 3 άτομα. Και αυτοί μπήκαν 5. Και σταμάτησε το ασανσέρ. Χάλασε.
Οπότε εγώ μετά, πού θα κατέβω. Δηλαδή, κατέβηκα με 2 αγόρια, αλλά θέλω να πω ότι θα μπορούσαν να μην είχαν μπει 5, θα μπορούσαν να μην είχαν πάει σαν σερ. Εντάξει, είναι μια ευκολία. Αν πας στον 5ο, το παίρνεις, αλλά ρε παιδί μου, ξέρεις. Πρόσεχε λίγο, παρατήρησε γύρω σου, μήπως δεν επιτρέπεται να μπεις παραπάνω από 3 άτομα, ξέρω εγώ. Ναι. Αν έχω νιώσει ότι έχω κρυφτεί με βάση την εξωτερική μου εμφάνιση, δηλαδή. Δεν ξέρω να σου πω. Δεν το έχω νιώσει ακριβώς, αλλά είμαι σίγουρη ότι υπάρχει. Δηλαδή, το βλέπω στα social. Το πώς, δηλαδή, αντιμετωπίζονται οι γυναίκες, οι θηλυκότητες γενικότερα. Υπάρχουν ακόμα αυτά τα κλασικές νόρμες, τα πρότυπα. Τώρα τελευταία, εντάξει, έχουμε κάνει κάποιες προόδους, αλλά σίγουρα το τυπικό, τύπου ψηλή, να κουνιούνται όλα, να λειτουργούν όλα στην εντέλεια και χωρίς παραπανίσια εργαλεία. Ναι, σίγουρα είναι... Εντάξει, είναι κάτι το διαφορετικό, κάτι το καινούργιο για τον άλλον και επειδή δεν υπάρχει και κατάλληλη εκπαίδευση, δηλαδή κατάλληλη εκπαίδευση, να μου πεις τώρα εκπαιδεύεσαι ποτέ στο φλερτ και σε όλα αυτά. Απλώς τέλος πάντων δεν υπάρχει οικειοποίηση νομίζω σε όλο αυτό το κομμάτι με την αναπηρία, οπότε ξέρεις και το κομμάτι του φλερτ και το πώς αντιμετωπίζεις μία γυναίκα με αναπηρία αλλάζει. Ο τρόπος με τον οποίο η κοινωνία γενικότερα αντιμετωπίζει την αναπηρία και τα άτομα που ανήκουν σε αυτή την κοινότητα είναι εγώ πώς το έχω αντιμετωπίσει έτσι, πώς το βλέπω μάλλον. Είναι λίγο με περιέργεια, γιατί υπάρχει αυτή η άγνοια. Ακόμα δεν έχει γίνει δηλαδή, δεν έχει γίνει κάπως κτήμα του καθενός, γιατί δεν υπάρχουν στον κοινωνικό κύκλο όλων των ανθρώπων άτομα με κάποια βλάβη. Οπότε, πλάς του ότι στο δρόμο δεν υπάρχουν πάρα πολλοί ανάπηροι, ας πούμε, να βλέπεις έτσι κοφούς ή με αμαξίδια, με μπαστούνια τυφλότητας κτλ. Εγώ δηλαδή, μέχρι ένα σημείο το δικαιολογώ κιόλας. Δηλαδή, κι εγώ, ας πούμε, αν πέρναγε ένας που ήταν φοβερά extreme ντυμένος και μακιγιαρισμένος ή whatever, θα τον κοίταζα, δηλαδή, θα τον παρατηρούσα, θέλω να πω. Δεν θα τον παρατηρούσα με κάποιο ιδιαίτερο συναίσθημα, αλλά το μάτι μου θα έπεφτε εκεί πέρα. Γιατί δεν θα ήταν κάτι διαφορετικό από το σύνολο που έχει συνηθίσει το μάτι μου να βλέπει. Αυτό. Αλλά έτσι, νομίζω ότι σιγά σιγά θέλω να πιστεύω ότι κάτι κάνουμε. Δηλαδή τα social media πιστεύω έχουν βοηθήσει πολύ. Περιστατικά τώρα που με έχουν κάνει να νιώσω έτσι λίγο άβολα. Δεν περίμενα ποτέ ότι θα μου συμβεί ωστόσο αυτό, αλλά να πω, κάπου τα Χριστούγεννα κοντά ήτανε. Μου έδωσε ένας τύπος ένα νόμισμα, ένα 2 ευρώ. Μιλούσα εγώ στο τηλέφωνο εκείνη την ώρα και ήμουν, ξέρω εγώ, κάπως έτσι. Και είχα το χέρι μου, τώρα δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, αλλά ήταν κάπως αφημένο έτσι, ξέρω εγώ. Ντυμένη, φτιαγμένη, βαμμένη, δηλαδή δεν έμοιαζα με επέτη, ας πούμε. Δεν έχω δει κάποιον επέτη με δική μου εμφάνιση, ας πούμε. Οπότε μου άφησε ένα 2 ευρώ στα χέρια. Άκουσε της χρονιάς του, βέβαια. Η αλήθεια είναι. Μπορώ να καταλάβω ότι μπορεί να το έκανε ο άνθρωπος από... Δεν ξέρω από τι το έκανε, αλλά εν πάση περιπτώσει εμένα με εκνεύρισε. Και όταν παρκάρουν και μπροστά μου, τέλος πάντων, σε ράμπα, επίσης διαολίζομαι φουλ. Τώρα γενικά υπάρχουν αυτά τα σχόλια, τα κλασικά. Κρίμα μωρέ, και ισχυρή κοπέλα. Περαστικά. Πολλά περαστικά. Πάρα πολλά περαστικά. Δηλαδή, αν είχα 1 ευρώ για κάθε περαστικά, θα ήμουν τώρα νιάρχος. Πλέον οι άνθρωποι δεν αντιμετωπίζουν τον καθένα καλά.
Δηλαδή, είτε είναι σε αμαξίδιο, δηλαδή είτε έχει κάποια αναπηρία είτε δεν έχει, υπάρχει πρόβλημα στην κοινωνία. Είναι δεδομένο αυτό. Πώς θα ήθελα να με αντιμετωπίζει? Με σεβασμό, με κατανόηση και με μία έτσι αλληλεγγύη θα πω. Ναι, θα πω αλληλεγγύη γιατί ούτε η ευαισθητοποίηση μ' αρέσει σαν λέξη καθόλου, Απλά πράγματα, δηλαδή όπως πρέπει να αντιμετωπίζεται ο καθένας, όχι κάπως ιδιαίτερα. Εάν αγαπάω το σώμα, ναι, ξέρω εγώ, έχουμε κάνει πρόοδο γενικότερα σε αυτά τα χρόνια. Η σχέση μας έχει περάσει περίοδους κρίσης. Εγώ δύσκολα λέω για αγάπης και λουλούδια, οπότε δύσκολα θα παραδεχτώ ότι αγαπάω κάποιον έτσι σχήμα, λέω, σ' αγαπώ και τέτοια. Οπότε σέβομαι το σώμα που κατοικώ, γιατί με κουβαλάει, το κουβαλάω, είναι συντρόφοι, οπότε πορευόμαστε μαζί. Κάποιες φορές με εκνευρίζει, κάποιες φορές μπορεί εγώ να το εκνευρίζω. Γενικότερα είναι μια σχέση που έχει έτσι, μια ενεξελίξη σχέση και όπως όλες οι σχέσεις έχουν τα πάνω κάτω τους. Προσπαθώ να είμαι όσο πιο φροντιστική γίνεται. Ναι, νομίζω ότι υπάρχει μια σχέση έτσι κατανόησης. Αν θα έλεγα σε κάποιον κάτι για να αγαπήσει το σώμα του, θα του έλεγα να δώσει χρόνο. Το πιο σημαντικό στον κόσμο, ο χρόνος, γιατί φεύγει, δεν γυρνάει, αλλά γενικότερα το να δίνεις χρόνο και χώρο είναι και πολύ δύσκολο και ανεκτήμητο. Και είναι και πολύ ok το να μην είσαι ok κάποιες φορές. Οπότε δεν πειράζει. Δηλαδή, σιγά σιγά. Ποια είμαι? Καλά. Θα πω κάτι πολύ ψαχμένο. Λοιπόν, θα πω ότι είμαι μία μικρή κοκκίδα στο σύμπαν. Είμαι κάποια που ψάχνει να βρει ποια είναι. Νομίζω κάπως έτσι δεν είναι όλοι οι άνθρωποι. Αυτό δεν είμαστε, λίγο ψάχνοντας δεν πάμε πάντα. Δεν ξέρω τι να πω στο ποια είμαι. Είμαι πολλά, δεν είμαι ένα. Είμαι συνοθήλευμα πραγμάτων. Καλά τα είπα? Ναι, αλλά πρέπει να πούμε και τι έχουμε σπουδάσει. Έχουμε και επίπεδο. Έξαλλη. Έξαλλη. Ορμόνες με πόδια.